Γεια, sorry. Βοήθεια. Γεια σου παιδιά, Κάπτεν. Μιχαλκίδης εδώ πέρα, γνώρισε το επόμενο. Σήμερα θα παίξουμε Squid Game και θα είμαστε guards. Τώρα πρέπει να περιμένουμε 1 λεπτό. Σοβαρά τώρα. Και λοιπόν παιδιά μας έκανε teleporting και θα είμαστε guards. Είμαστε guards. Εγώ. Έλα ρε φίλε, εγώ θέλω να μαζέψω κι άλλα 516 λεφτά. Εν τω μεταξύ και πριν ήμουν guard, είχα 200 κάτι. Και τώρα είχα 516 νομίζω. Και ξανά έγινα. Τόσο απλό παιδάκια. Glass Squid Game. Άντε, παιδάκια. Εγώ είμαι πρώτος τώρα, παιδά. Εγώ. Θέλω κι εγώ φωτογραφία, έλα. Είναι δίκαιο. Είμαι κι εγώ ένα γκαντάκι. Πρέπει να πάω πρώτος. Λίγκαρι. Θέλεις να κάνεις κάποιος λίγκαρι μαζί μου. Για να δω. Και πένιετα. Για να δούμε ποιος θα πεθάνει τώρα. Θα το βάλουμε εδώ. Έπεσε. Σιπαμ. Glassmaker! Από το πρώτο, επιτέλους. Δεν θα έχουμε πρόβλημα μαζί του. Κάποιος. Καλά, ο Glassmaker είναι ό,τι να. Τι θα πες το πάτωμα. Έλα, ποιος θα πεθάνει. Glassmaker σίγουρα. Έλα, κάποιος. Εσύ. Μη τολμείς. Όπα. Αυτή. Μπράβο ρε μάγκα. Το είδαμε. Αυτή. Ολγκλέκο. Έτσι στο πάτωμα. Κλείνει. Και μία άλλη κλείνει. Έλα μωρέ. Red light εσύ, άντε το. Κοίτα. Πρόσεξε. Δεν το πήγε. Κοίτα εδώ. Πάω να πυροβολήσω κιόλα. Να κάτσει καλά. Hello! Πού πήγαμε? Εγώ δεν είμαι για νεκροταφεία. Εγώ είμαι για παιχνίδια, για σκητού άτομα. Πάμε, αγόρι μου κρυστό. Είμαστε το guards. Άντε, έλα, πάμε, έλα. 3, 2, 1, είχαμε. Πατάω να συνεχίσουμε. Δεν μας νοιάζει τι λες, λέει, children. Μας νοιάζει να παίξουμε, το ξέρεις. Έλα, σε παρακαλώ. Καλά, εντάξει ρε. Άντε. Ποιος θα πεθάνει σύντομα. Πόσο έχουμε ρε, δείξε. Θα έχουμε, θα σπάσει εδώ πέρα. Ελπίζω να μην κερδίσει κανείς και να πάνε τα λεφτά σε εμάς. Στους guards. Τόσο απλό. Και μετά θα ξαναγίνω guard. Χαχα. Είναι τόσο απλό. Μαμά μία. Είναι τόσο απλό. Απλούστερα παιδάκι. Ο άλλος εν τω μεταξύ είναι εδώ ρε φίλε. Εσένα θα σου πετύχω άχρης. Άντε. Επιτέλους τελειώσαμε με τα παιδάκια μας. Στο βανάκι που κλάψα. Εμάσνια. Φίλε. Δεν πειράζει. Κάνει να ήμουν κι εγώ, αλλά δεν μου το κάνει. Είδες που είμαι εγώ. Είμαι εγώ. Ανάμε. Εκεί, μικρός. Ήρθαμε στο επόμενο game, το οποίο είναι
είναι, το είναι. Ναι. Άμα δημιουργείς να κάνουν κουνιά, θα σου με την πανική. Δεν ήταν κανείς στην ομπρέλα, ρε. Γιατί δεν πήγε κανείς στην ομπρέλα. Έλεος. Για να δούμε. Ποιος ελάθηκα τώρα. Πού είσαι. Σκύφτε για. Αυτό άμα θα σε πυροβολάει για να σε ενοχλεί, άχλη. Άντε ρε, μια ώρα εγώ θα το είχα κάνει σε 2 δευτερόλεπτα, ρε. Έλα, μπου. Έχω βαρεθεί να σας κοιτάω, ρε φίλε. Κοιτάξτε τις φάτσες, ρε φίλε. Έλα, εσένα να σου πυροβολάω. Καλό θα σου κάνω. Τι. Έλα εδώ. Κάτσε. Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ, ρε. Άντε. Νομίζω ότι είσαι. Ποιος άλλος, ρε. Έλατε για μπιφ. Ένας μπιφ. Τι μπιφ, ρε, τι λέω. Έλα. Μπράβο, παιδιά. Πέθαναν τόσοι. Γιατί πέθαναν. 8 players have. Να δω, ρε, παιδιά. Μια μέρα να ψηφίσουν όλοι το χ. Τι θα γίνει, δεν θα συνεχίσουμε. Ή θα. Όχι, τώρα εν τω μεταξύ το Roblox πρέπει να γίνει τέρμα μικρός, ώστε όταν χάνεις να μην πεθαίνεις. Αλλά άμα τελειώσουν τα 12-13 δευτερόλεπτα, τεζάρεις. Αφού δεν φαντάζεστε, θα είναι δύσκολο να σε πετύχουν, ρε. Ειδικά με το ποντίκι. Για να δούμε, είναι κάπως ή. Ποιοι θα πάνε μέσα. Πώς είναι 3. Εδώ, ρε. Σέσα. Έλα, πείτε. Καλά, ρε. 3. Δύο εκεί πέρα. Χάσαμε. Έλα. 2-1 και χάσατε. Πού είναι. Έλα, ρε, τους σκότωσε ο άλλος. Τέλος πάντων, πάμε στον επόμενο. Εντάξει, αυτό είναι εύκολο, ένα. Άντε. Έλα. Κλαράτσι, έλα. Πάνε εύκολο. 8 λεπτά είναι για να δούμε, θα χάσει κάτι. Έλα, ρε, μπε. Είσαι τέτοιο ωραίο, άλλο κινιέται επειδή είναι ηλίθιος. Εντάξει, θα χάσει, θα σου πω. Έλα, παιδάκι. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ένα, καλά. Πέθανε. Παιδιά, εγώ θα παρακολουθώ, τώρα θα δω. Θα παρακολουθώ αυτούς, να ξέρετε. Έλα. Θα παρακολουθώ αυτούς, να ξέρετε, παιδάκι. Άντε, παιδάκι. Ένα βιένα, ποιος θα κερδίσει. Τι θα θες.
επίσης. Πάμε για τον επόμενο γύρο. Παιδάκια είναι το glass. Δεν υπάρχει glass maker, οπότε ξέρω, απλά περιμένουμε. Φίλε, δεν γίνεται. Για μένα. Ναι. Ωραία, έχουν πέσει 3. Είναι πολύ λίγοι. Φίλε, είσαι ο δεύτερος glass maker. Άντε, γεια. Δεν κέρδισε κανένας. 1, 2, 3, 4, 5. Δεν κέρδισε κανένας. Πήρα τα λεφτά, παιδιά, από ότι θα ξαναγίνουν guard. Δεν κέρδισε κανείς. Άρα δεν έχουμε τελικά ούτε τίποτα. Οπότε, παιδιά, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, βάλτε like, subscribe και τα